Υπάρχουν 5 λέξεις. Μόνο 5. Και όταν τις πεις στο σωστό άνθρωπο, με τη σωστή πρόθεση, κάτι μέσα του αλλάζει αμέσως. Δεν είναι μαγικά ξόρκια, ούτε φτηνά κόλπα από βιβλία αυτοβελτίωσης. Είναι λέξεις ριζωμένες στην ψυχολογία του ασυνειδήτου, στο έργο του Καρλ Γιούγκ, στον τρόπο που η ανθρώπινη ψυχή λαχταρά να τη δουν, να την καταλάβουν, να τη θυμούνται. Εγώ, η φιλοσοφία του Καρλ Γιούγκ, τις ανακάλυψα ύστερα από χρόνια μελέτης πάνω στις ανθρώπινες σχέσεις και σου λέω ότι εάν τις εφαρμόσεις σωστά, ο άνθρωπος απέναντί σου θα αρχίσει να σε σκέφτεται ακόμα και όταν εσύ δεν θα είσαι εκεί. Σήμερα θα σου αποκαλύψω και τις 5, μία προς μία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή, γιατί για να καταλάβεις τη δύναμη αυτών των 5 λέξεων πρέπει πρώτα να καταλάβεις κάτι πολύ πιο βαθύ. Μουσική. Ο άνθρωπος δεν ερωτεύεται πρόσωπα. Ερωτεύεται συναισθήματα. Ερωτεύεται τον τρόπο που τον κάνει να νιώθει ο άλλος όταν βρίσκεται δίπλα του. Αυτό δεν το λέω εγώ αυθαίρετα. Το υποστήριζε με απόλυτη βεβαιότητα και ο σπουδαίος ψυχίατρος Καρλ Γιούγκ, ο άνθρωπος που πέρασε ολόκληρη τη ζωή του μελετώντας το ασυνείδητο, τα αρχέτυπα και τους αόρατους μηχανισμούς που καθορίζουν γιατί ελκόμαστε προς κάποιους ανθρώπους και γιατί απομακρυνόμαστε από άλλους, χωρίς καν να μπορούμε να εξηγήσουμε το γιατί. Πριν προχωρήσουμε όμως θέλω να σου πω κάτι σημαντικό. Αυτές οι 5 λέξεις δεν είναι κόλπα χεραγώγησης. Δεν θα σου μάθω πώς να παίζεις παιχνίδια με το μυαλό κάποιου, πώς να τον κάνεις να εξαρτηθεί από σένα ή πώς να τον κάνεις να νιώσει κάτι ψεύτικο. Αυτό δεν είναι έλξη. Είναι χειραγώγηση και έχει πάντα μια πικρή γεύση στο τέλος. Αυτό που θα σου δείξω σήμερα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Είναι το πώς να επικοινωνείς με τέτοιο τρόπο ώστε να αγγίζεις το πιο βαθύ κομμάτι της ψυχής του άλλου. Εκείνο το κομμάτι που ο Γιούγκ ονόμαζε το αυθεντικό εαυτό, μακριά από τα προσωπία και τις μάσκες που όλοι φοράμε στην καθημερινότητά μας. Έλα λοιπόν να ξεκινήσουμε με την πρώτη λέξη, γιατί εκεί κρύβεται κάτι που ελάχιστοι άνθρωποι καταλαβαίνουν πραγματικά. Η πρώτη λέξη είναι εσένα. Ζούμε σε έναν κόσμο όπου όλοι μιλάνε σε όλους με τον ίδιο τρόπο. Γενικές κουβέντες, γενικά κομπλιμέντα, γενικές ερωτήσεις. Πώς είσαι, τι κάνεις, ωραία η ημέρα σήμερα. Ο άνθρωπος έχει κουραστεί να νιώθει σαν ένας ακόμα αριθμός μέσα στο πλήθος. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται η δύναμη αυτής της μικρής λέξης. Όταν λες σε κάποιον, εσένα σε πρόσεξα, ή αυτό μου θύμισε εσένα, ή ήθελα να το πω σε σένα πρώτα. Κάνεις κάτι που ο εγκεφαλός του δεν μπορεί να αγνοήσει. Τον βγάζεις από το πλήθος και τον τοποθετείς στο κέντρο της προσοχής σου. Ο Γιούγκ μιλούσε συχνά για το πρόσωπο που φοράμε στη ζωή μας. Αυτό που ονόμαζε persona, η μάσκα με την οποία παρουσιαζόμαστε στον κόσμο για να είμαστε αποδεκτοί. Οι περισσότεροι άνθρωποι περνούν όλοι τους τη ζωή φορώντας αυτή τη μάσκα, φοβούμενοι μήπως αν δείξουν το αληθινό τους πρόσωπο, δεν αρέσουν σε κανέναν. Όταν όμως κάποιος σου δείχνει ότι βλέπει εσένα, όχι τη μάσκα σου, αλλά το πρόσωπο πίσω από αυτήν, κάτι μέσα σου χαλαρώνει. Νιώθεις ότι επιτέλους μπορείς να αφήσεις κάτω αυτό το βάρος. Θέλω να σου διηγηθώ την ιστορία ενός φανταστικού χαρακτήρα, του Στέλιου. Ο Στέλιος ήταν ένας άνθρωπος που δούλευε σε ένα μεγάλο γραφείο στην Αθήνα, περιτριγυρισμένος καθημερινά από δεκάδες ανθρώπους, αλλά ένιωθε αόρατος. Μια μέρα, σε ένα πάρτι γραφείου, μια συνάδελφός του, η Μαρία, τον πλησίασε και του είπε κάτι που δεν είχε ξανακούσει από κανέναν. Του είπε: «Πρόσεξε ότι πάντα είσαι ο τελευταίος που φεύγει από τις συναντήσεις, γιατί μένεις πίσω να βοηθήσεις όποιον έχει απορία. Αυτό λέει πολλά για σένα». Ο Στέλιος έμεινε άφωνος για μια στιγμή. Κανείς δεν είχε προσέξει ποτέ αυτή τη λεπτομέρεια. Κανείς δεν είχε πει ποτέ: «Εσένα πρόσεξα, όχι τη δουλειά σου, όχι τον τίτλο σου, εσένα τον ίδιο». Από εκείνη τη στιγμή, κάθε φορά που η Μαρία μπήκε στο δωμάτιο, ο Στέλιος ένιωθε κάτι διαφορετικό. Δεν ήταν έρωτας με την πρώτη ματιά. Ήταν κάτι πιο βαθύ. Η αίσθηση ότι επιτέλους κάποιος τον έβλεπε. Αυτό ακριβώς είναι το μυστικό της λέξης «εσένα». Δεν χρειάζεται να πεις μεγάλα λόγια. Χρειάζεται απλώς να παρατηρήσεις κάτι αληθινό, κάτι συγκεκριμένο και να το πεις με ειλικρίνεια. Όχι, είσαι υπέροχος, που είναι μια γενικότητα που την ακούει ο καθένας. Αλλά εσένα με εντυπωσίασε ο τρόπος που μίλησες πριν λίγο, γιατί φάνηκε πόσο πιστεύεις σε αυτό που λες. Η διαφορά είναι τεράστια. Το ένα είναι μια άδεια φράση. Το άλλο είναι μια απόδειξη ότι πραγματικά τον βλέπεις.
Αν θέλεις να εφαρμόσεις αυτό στην πράξη, κάνε το εξής. Την επόμενη φορά που θα βρεθείς με κάποιον που σε ενδιαφέρει, μην ψάξεις για το γενικό κομπλιμέντο. Ψάξε για τη λεπτομέρεια. Κάτι που είπε, κάτι που έκανε, έναν τρόπο που κινήθηκε ή σκέφτηκε. Και πες του, αυτό με εντυπωσίασε σε σένα. Θα δεις την αντίδρασή του να είναι εντελώς διαφορετική από τι περιμένεις. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα, γιατί η δεύτερη λέξη πηγαίνει ένα βήμα παραπέρα, σε ένα σημείο όπου οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται να πατήσουν. Η δεύτερη λέξη είναι νιώθω. Ζούμε σε μια εποχή όπου το να δείχνεις τα συναισθήματα σου θεωρείται αδυναμία. Μαθαίνουμε από μικροί να κρύβουμε τι νιώθουμε, να φαινόμαστε δυνατοί, να μην δείχνουμε ευαλωτότητα. Όμως ο Γιούγκ έλεγε κάτι που ανατρέπει εντελώς αυτή την αντίληψη. Έλεγε ότι μέσα σε κάθε άνθρωπο κρύβεται η σκιά. Εκείνο το κομμάτι του εαυτού μας που κρατάμε κρυφό, που φοβόμαστε να δείξουμε, γιατί πιστεύουμε ότι αν το δείξουμε θα μας απορρίψουν. Και όμως το παράδοξο είναι το εξής. Όταν κάποιος τολμήσει να δείξει αυτό το κρυμμένο κομμάτι, αυτή την ευαλωτότητα, δεν απορρίπτεται. Αντίθετα, γίνεται απίστευτα ελκυστικός. Όταν λες σε κάποιον, νιώθω κάπως αμήχανα τώρα που στο λέω αυτό, ή νιώθω ότι μαζί σου μπορώ να είμαι ο εαυτός μου, ή απλά νιώθω χαρά όταν είμαι μαζί σου, δεν δείχνεις αδυναμία, δείχνεις θάρρος. Και το θάρρος αυτό λειτουργεί σαν πρόσκληση. Λέει στον άλλον, μπορείς και εσύ να κατεβάσεις τη μάσκα σου, γιατί εγώ ήδη κατέβασα τη δική μου. Θέλω να σου πω την ιστορία της Δέσποινας. Η Δέσποινα ήταν μια γυναίκα που είχε περάσει χρόνια χτίζοντας τείχη γύρω της, μετά από μια σχέση που την πλήγωσε βαθιά. Όταν γνώρισε τον Παναγιώτη, έκανε ό,τι έκανε πάντα, κρατούσε απόσταση, μιλούσε λογικά, έλεγχε κάθε λέξη που έβγαινε από το στόμα της. Ο Παναγιώτης όμως ήταν διαφορετικός. Σε ένα δείπνο της είπε κάτι που δεν περίμενε. Της είπε, νιώθω λίγο νευρικός απόψε, γιατί θέλω πολύ να σου αρέσει η βραδιά. Η Δέσποινα ξαφνιάστηκε. Κανείς άντρας δεν της είχε μιλήσει ποτέ έτσι, με τόση ειλικρίνεια, χωρίς να προσπαθεί να φανεί τέλειος. Εκείνη τη στιγμή κάτι έσπασε μέσα της. Το τείχος που είχε χτίσει άρχισε να ραγίζει, όχι επειδή ο Παναγιώτης ήταν εντυπωσιακός, αλλά επειδή ήταν αληθινός. Αυτό είναι το μυστικό. Το να δείχνεις τι νιώθεις δεν σε κάνει αδύναμο, σε κάνει ανθρώπινο. Και οι άνθρωποι δεν ελκύονται από την τελειότητα. Ελκύονται από την αυθεντικότητα. Ο Γιούγκ το εξηγούσε μέσα από την έννοια της ατομοποίησης, τη διαδικασία δηλαδή κατά την οποία ένας άνθρωπος γίνεται ολοκληρωμένος, αποδεχόμενος όλα τα κομμάτια του εαυτού του, ακόμα και εκείνα που θεωρεί λιγότερο τέλεια. Όταν συναντάς κάποιον που έχει κάνει αυτό το ταξίδι, που δεν φοβάται να πει νιώθω, τον αναγνωρίζεις αμέσως, γιατί εκπέμπει μια ενέργεια σιγουριάς που δεν έχει σχέση με το να φαίνεσαι τέλειος, αλλά με το να είσαι ακέραιος. Το πρακτικό βήμα εδώ είναι απλό, αλλά απαιτεί θάρρος. Στην επόμενη συζήτηση που θα έχεις με κάποιον που σε ενδιαφέρει, δοκίμασε να πεις μια αληθινή φράση που ξεκινάει με νιώθω. Όχι κάτι δραματικό, απλώς κάτι αληθινό. Νιώθω άβολα να το πω αυτό, αλλά μου αρέσει που μιλάμε. Θα εκπλαγείς πόσο γρήγορα ανοίγει ο άλλος όταν εσύ ανοίγεις πρώτος. Ας προχωρήσουμε τώρα στην τρίτη λέξη, γιατί εδώ αγγίζουμε κάτι που έχει να κάνει με την ίδια την αίσθηση της αξίας μας. Η τρίτη λέξη είναι επέλεξα. Σκέψου για μια στιγμή τη διαφορά ανάμεσα σε δύο φράσεις. Δεν είχα τι να κάνω. Γι' αυτό ήρθα και επέλεξα να έρθω γιατί ήθελα να σε δω. Η πρώτη φράση μεταδίδει τυχαιότητα. Η δεύτερη μεταδίδει πρόθεση. Και η πρόθεση είναι κάτι που ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται στο πιο βαθύ επίπεδο, ακόμα και όταν δεν το συνειδητοποιεί. Ο Γιούγκ μιλούσε πολύ για την ενέργεια που ονόμαζε λίμπιντο, όχι με τη στενή σεξουαλική έννοια που της έδωσε αργότερα η δημοφιλής κουλτούρα, αλλά ως τη γενική ψυχική ενέργεια που κατευθύνουμε προς αυτά που μας ενδιαφέρουν πραγματικά. Όταν λες σε κάποιον «σε επέλεξα», του δείχνεις ότι έχεις κατευθύνει αυτή την ενέργεια συνειδητά προς εκείνον, ανάμεσα σε όλες τις άλλες επιλογές που είχες. Και αυτό έχει τεράστια δύναμη, γιατί αγγίζει μια από τις πιο βαθιές ανθρώπινες ανάγκες. Την ανάγκη να νιώσουμε ότι αξίζουμε την επιλογή κάποιου, όχι επειδή ήμασταν η μόνη διαθέσιμη επιλογή, αλλά επειδή ήμασταν οι προτιμόμενοι. Θέλω να σου πω την ιστορία του Ανδρέα. Ο Ανδρέας ήταν ένας άνθρωπος με πολλές φίλες, πολύ κοινωνική ζωή, πάντα περιτριγυρισμένος από κόσμο.
Όταν γνώρισε τη Χριστίνα, εκείνη ήταν σίγουρη ότι θα ήταν απλώς ένας ακόμα άνθρωπος στη λίστα του. Μια μέρα όμως ο Ανδρέας της είπε κάτι που άλλαξε τα πάντα. Της είπε: «Είχα προσκλήσεις για 3 διαφορετικά πάρτι απόψε, αλλά επέλεξα να έρθω εδώ, γιατί ήθελα να περάσω αυτή την ώρα μαζί σου». Η Χριστίνα ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει ξανά. Δεν ήταν απλώς μια επιλογή ανάμεσα σε λίγες. Ήταν η επιλογή ανάμεσα σε πολλές. Και αυτό της έδωσε μια αίσθηση αξίας που καμία γενική κολακία δεν θα μπορούσε να της δώσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να λες ψέματα ή να υπερβάλλεις. Σημαίνει ότι όταν πραγματικά επιλέγεις κάποιον, μέσα από όλες τις άλλες δυνατότητες που έχεις στη ζωή σου, το λες ξεκάθαρα. Επέλεξα να σου γράψω πρώτο. Επέλεξα να μείνω, ενώ θα μπορούσα να φύγω. Επέλεξα εσένα. Αυτές οι φράσεις δεν είναι απλώς λόγια. Είναι αποδείξεις πρόθεσης. Και η πρόθεση είναι αυτό που ο άνθρωπος αναζητά πραγματικά κάτω από όλες τις λέξεις. Στην πράξη, αυτό σημαίνει να είσαι συνειδητός για τις επιλογές σου και να τις εκφράζεις φωναχτά. Όχι για να χειραγωγήσεις, αλλά επειδή είναι αλήθεια. Αν πραγματικά επέλεξες να περάσεις χρόνο με κάποιον αντί για κάτι άλλο, πες το. Μην αφήνεις τον άλλον να υποθέτει. Δώσε του τη βεβαιότητα. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Γιατί φτάνουμε τώρα σε μια λέξη που πολλοί άνθρωποι θεωρούν αυτονόητη, αλλά που ελάχιστοι χρησιμοποιούν σωστά. Η 4η λέξη είναι εμπιστεύομαι. Η εμπιστοσύνη είναι το θεμέλιο κάθε ανθρώπινης σχέσης. Όμως το πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι περιμένουν να τη λάβουν πρώτα, πριν τολμήσουν να τη δώσουν. Ζητάμε από τον άλλον να αποδείξει ότι αξίζει την εμπιστοσύνη μας, πριν του δώσουμε έστω και ένα κομμάτι της. Ο Γιούγκ όμως μιλούσε για κάτι πολύ διαφορετικό. Για το συλλογικό ασυνείδητο, εκείνο το βαθύ δίκτυο μέσα από το οποίο όλοι οι άνθρωποι συνδεόμαστε, πέρα από τις επιφανειακές μας διαφορές. Και όταν εκφράζεις εμπιστοσύνη προς κάποιον, ενεργοποιείς αυτή τη σύνδεση με έναν τρόπο που η λογική δεν μπορεί να εξηγήσει. Όταν λες σε κάποιον «σε εμπιστεύομαι» ή «εμπιστεύομαι αυτό που μου λες» ή «νιώθω ότι μπορώ να σου εμπιστευτώ αυτό το πράγμα που δεν έχω πει σε κανέναν άλλον», κάνεις κάτι πολύ σπάνιο στη σύγχρονη εποχή. Δίνεις πρώτος. Και όταν δίνεις πρώτος, ο άλλος νιώθει την ανάγκη, όχι από υποχρέωση αλλά από φυσική ανθρώπινη αμοιβαιότητα, να ανταποδώσει. Θέλω να σου πω την ιστορία της Ειρήνης. Η Ειρήνη δούλευε σε μια μικρή επιχείρηση και γνώρισε τον Γιώργο μέσα από κοινούς φίλους. Στην αρχή η σχέση τους ήταν τυπική, γεμάτη επιφυλακτικότητα από τη μερία της, γιατί είχε μάθει να μην εμπιστεύεται εύκολα. Μια μέρα όμως ο Γιώργος της μοιράστηκε κάτι πολύ προσωπικό, έναν φόβο που είχε. Μια δυσκολία που περνούσε στη δουλειά του και της είπε: «Δεν το λέω αυτό σε πολλούς, αλλά σε εμπιστεύομαι». Η Ειρήνη ένιωσε κάτι να ανοίγει μέσα της. Δεν ήταν η πληροφορία που της είπε που είχε σημασία. Ήταν η πράξη της εμπιστοσύνης καθ' αυτή. Ένιωσε ότι της δόθηκε κάτι πολύτιμο και αυτό την έκανε να θέλει να δώσει και εκείνη κάτι αντίστοιχο πίσω. Αυτό είναι το παράδοξο της εμπιστοσύνης. Όσο περισσότερο περιμένεις να τη λάβεις πρώτα, τόσο πιο δύσκολα την αποκτάς. Όσο περισσότερο τολμάς να τη δώσεις πρώτος, τόσο πιο γρήγορα δημιουργείται ο δεσμός. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει να είσαι αφελής ή να εμπιστεύεσαι τυφλά ανθρώπους που σου έχουν ήδη δείξει ότι δεν αξίζουν την εμπιστοσύνη σου. Σημαίνει να είσαι πρόθυμος να ανοίξεις πρώτος μια μικρή πόρτα, ένα μικρό μυστικό, μια μικρή ευαλωτότητα και να δεις πώς ανταποκρίνεται ο άλλος. Στην πράξη, δοκίμασε αυτό. Την επόμενη φορά που θα μιλήσεις με κάποιον που θέλεις να πλησιάσεις, μοιράσου κάτι μικρό αλλά αληθινό που συνήθως δεν μοιράζεσαι εύκολα και πες «σε εμπιστεύομαι με αυτό». Θα δεις πώς αλλάζει η ενέργεια της συζήτησης αμέσως. Φτάνουμε τώρα στην 5η και τελευταία λέξη, εκείνη που ενώνει όλες τις προηγούμενες σε ένα ενιαίο σύνολο. Η 5η λέξη είναι μαζί. Σκέψου τη διαφορά ανάμεσα σε αυτές τις δύο φράσεις. Θέλω να πάω ταξίδι και φαντάζομαι πόσο όμορφο θα ήταν να πηγαίναμε ταξίδι μαζί. Η πρώτη είναι μια ατομική δήλωση. Η δεύτερη είναι μια πρόσκληση σε έναν κοινό κόσμο. Ο Γιούγκ έλεγε ότι ο άνθρωπος δεν είναι ποτέ πραγματικά μόνος του, ότι μέσα του κουβαλάει αρχέτυπα και μοτίβα που τον συνδέουν βαθιά με τους άλλους, ειδικά μέσα από την έννοια που ονόμαζε άνιμα και άνιμος, τα εσωτερικά συμπληρωματικά κομμάτια της ψυχής μας που αναζητούν συνεχώς την ένωση με κάτι έξω από εμάς. Όταν λες «εμείς» ή «μαζί», δεν μιλάς απλώς για δύο ανθρώπους που συνυπάρχουν.
Δημιουργείς την αίσθηση ενός κοινού μέλλοντος, μιας ιστορίας που δεν θα μπορούσε να γραφτεί χωρίς και τους δύο. Και αυτό αγγίζει μια από τις πιο βαθιές ανάγκες του ανθρώπου, την ανάγκη να ανήκει. Να είναι μέρος κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό του. Θέλω να σου πω την ιστορία του Μιχάλη και της Σοφίας. Ο Μιχάλης ήταν ένας άνθρωπος συνηθισμένος να σχεδιάζει τη ζωή του μόνος, χωρίς να περιμένει κανέναν. Όταν γνώρισε τη Σοφία, μια βραδιά της είπε: «Σκέφτομαι να πάω στα μετέωρα του χρόνου». Η Σοφία απάντησε ευγενικά, χωρίς ιδιαίτερο ενθουσιασμό. Λίγες μέρες αργότερα όμως, ο Μιχάλης άλλαξε τη φράση του. Της είπε: «Φαντάζομαι πόσο όμορφο θα ήταν να βλέπαμε μαζί την Ανατολή από τα μετέωρα, εσύ κι εγώ». Κάτι άλλαξε αμέσως στα μάτια της Σοφίας. Δεν μιλούσε πια για ένα ταξίδι του Μιχάλη. Μιλούσε για μια ανάμνηση που θα μπορούσαν να χτίσουν μαζί. Μια εικόνα στην οποία είχε ήδη μια θέση. Αυτό είναι το μυστικό της λέξης μαζί. Δεν μιλάει για το παρόν. Μιλάει για ένα πιθανό μέλλον όπου ο άλλος έχει ήδη μια θέση δίπλα σου. Και ο ανθρώπινος εγκέφαλος, όπως έχουμε ήδη πει, δεν ξεχωρίζει απόλυτα ανάμεσα σε αυτό που πραγματικά συμβαίνει και σε αυτό που φαντάζεται έντονα. Όταν κάποιος φαντάζεται τον εαυτό του μέσα σε μια κοινή εικόνα μαζί σου, αρχίζει να τη νιώθει σαν κάτι που ήδη ανήκει στη ζωή του. Στην πράξη, αντί να μιλάς μόνο για τα δικά σου σχέδια, δοκίμασε να τα μετατρέπεις σε κοινές εικόνες. Αντί για «θα ήθελα να δοκιμάσω αυτό το εστιατόριο», πες «φαντάζομαι πόσο ωραία θα περνούσαμε αν δοκιμάζαμε μαζί αυτό το εστιατόριο». Η αλλαγή είναι μικρή στα λόγια, αλλά τεράστια στο συναίσθημα που προκαλεί. Τώρα που είδαμε και τις 5 λέξεις, εσένα, νιώθω, επέλεξα, εμπιστεύομαι και μαζί, θέλω να σταθούμε για λίγο και να δούμε το νήμα που τις ενώνει όλες. Γιατί αν το πρόσεξες, καμία από αυτές τις λέξεις δεν είναι κόλπο. Καμία δεν είναι φράση που απομνημονεύεις και επαναλαμβάνεις μηχανικά. Όλες μοιράζονται τον ίδιο πυρήνα, την ειλικρίνεια. Η λέξη «εσένα» δεν έχει καμία δύναμη αν δεν παρατηρήσεις πραγματικά τον άλλον. Η λέξη «νιώθω» δεν αγγίζει κανέναν αν δεν τολμήσεις πραγματικά να είσαι ευάλωτος. Η λέξη «επέλεξα» είναι κενή αν δεν έχεις πραγματικά επιλέξει. Η λέξη «εμπιστεύομαι» είναι απλός ήχος αν δεν έχεις πραγματικά ρίσκο μέσα της. Και η λέξη «μαζί» είναι απλώς ένα γραμματικό σχήμα αν δεν πιστεύεις πραγματικά σε αυτό το κοινό μέλλον που περιγράφεις. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα, γιατί φτάνουμε στο σημείο που πρέπει να μιλήσουμε για κάτι που ο Γιούγκ θεωρούσε θεμελιώδες, την έννοια της προβολής. Ο Γιούγκ έλεγε ότι πολύ συχνά, όταν ελκόμαστε έντονα από κάποιον, δεν βλέπουμε τον πραγματικό άνθρωπο μπροστά μας, αλλά προβάλλουμε πάνω του ένα κομμάτι του δικού μας ασυνειδήτου, συχνά το άνιμα ή τον άνιμους, την εσωτερική εικόνα του ιδανικού συντρόφου που κουβαλάμε μέσα μας από παλιά. Αυτό εξηγεί γιατί μερικές φορές ελκόμαστε τόσο έντονα από κάποιον που μόλις γνωρίσαμε, σχεδόν σαν να τον ξέραμε ήδη. Δεν είναι τυχαίο ούτε μαγικό. Είναι το ασυνείδητό μας που αναγνωρίζει κάτι οικείο, κάποιο κομμάτι του εαυτού μας που αναζητούσε έκφραση. Ότι αυτές οι 5 λέξεις λειτουργούν ακριβώς πάνω σε αυτόν τον μηχανισμό. Όταν λες σε κάποιον «σε πρόσεξα», «νιώθω», «σε επέλεξα», «σε εμπιστεύομαι» και «μαζί», δεν του μιλάς μόνο εσύ. Ενεργοποιείς μέσα του μια αναγνώριση, μια αίσθηση ότι κάτι βαθιά μέσα του, κάτι που ίσως ούτε ο ίδιος γνώριζε ότι αναζητούσε, βρήκε επιτέλους μια απάντηση. Γι' αυτό η αλλαγή που βλέπεις στο πρόσωπο κάποιου όταν του μιλάς με αυτόν τον τρόπο δεν είναι απλώς κοινωνική ευγένεια. Είναι μια βαθύτερη αναγνώριση. Θέλω τώρα να σου πω την ιστορία της Κατερίνας, γιατί συνδυάζει και τις 5 λέξεις μαζί και δείχνει πώς λειτουργούν όχι σαν μεμονωμένα εργαλεία, αλλά σαν ένα ενιαίο τρόπο ζωής. Η Κατερίνα ήταν μια γυναίκα που είχε περάσει χρόνια σε σχέσεις, όπου ένιωθε πάντα δεύτερη επιλογή. Πάντα ένα ακόμα όνομα σε μια λίστα. Είχε χτίσει γύρω της ένα τείχος τόσο ψηλό που ούτε η ίδια πίστευε ότι κάποιος θα μπορούσε να το γκρεμίσει. Όταν γνώρισε τον Παύλο, δεν περίμενε τίποτα διαφορετικό. Ο Παύλος όμως κινήθηκε αργά, με προσοχή, χωρίς βιασύνη. Στην αρχή της είπε απλά: «Πρόσεξα τον τρόπο που γελάς όταν κάτι σε ενθουσιάζει πραγματικά. Είναι διαφορετικό από το κανονικό σου γέλιο». Η Κατερίνα ξαφνιάστηκε που κάποιος είχε προσέξει κάτι τόσο λεπτό. Λίγες εβδομάδες αργότερα, ο Παύλος της μοιράστηκε κάτι προσωπικό, έναν φόβο του, και της είπε: «Νιώθω περίεργα που στο λέω αυτό, αλλά θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου.
Η Κατερίνα ένιωσε το τείχος της να τρίζει. Λίγο αργότερα, όταν εκείνη τον ρώτησε γιατί δεν πήγε σε ένα πάρτι φίλων του, εκείνος απάντησε: «Επέλεξα να μείνω σπίτι και να σου γράψω. Ήθελα περισσότερο αυτό». Η Κατερίνα ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει ποτέ. Την αίσθηση ότι ήταν πραγματικά προτιμόμενη. Μήνες αργότερα, σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής της, η Κατερίνα του εμπιστεύτηκε κάτι που δεν είχε πει σε κανέναν άλλον. Έναν παλιό της φόβο. Μια πληγή από το παρελθόν. Ο Παύλος δεν αντέδρασε με κρίση ή έκπληξη. Απλώς την άκουσε και της είπε: «Σε ευχαριστώ που μου το εμπιστεύτηκες. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα». Και τέλος, όταν μιλούσαν για το μέλλον, ο Παύλος δεν έλεγε ποτέ «θα ήθελα». Έλεγε πάντα «φαντάζομαι πόσο όμορφο θα ήταν αν το ζούσαμε αυτό μαζί». Η Κατερίνα, χωρίς να το καταλάβει καν, βρέθηκε να ονειρεύεται ένα κοινό μέλλον που δεν φοβόταν πια. Αυτή η ιστορία δεν είναι παραμύθι. Είναι η απόδειξη ότι όταν συνδυάζεις αυτές τις 5 λέξεις με πραγματική ειλικρίνεια, δεν χτίζεις απλώς έλξη. Χτίζεις κάτι πολύ πιο ανθεκτικό. Μια βαθιά συναισθηματική σύνδεση που δεν βασίζεται στην τύχη ή στην εμφάνιση, αλλά στην πιο ανθρώπινη ικανότητα που έχουμε, την ικανότητα να βλέπουμε πραγματικά τον άλλον και να μας βλέπουν πραγματικά εμάς. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα, γιατί υπάρχει μια τελευταία αρχή που πρέπει να καταλάβεις. Γιατί χωρίς αυτήν, ακόμα και οι 5 πιο δυνατές λέξεις του κόσμου δεν θα έχουν καμία αξία. Αυτή η αρχή είναι η συνέπεια ανάμεσα σε αυτό που λες και σε αυτό που κάνεις. Μπορείς να πεις «σε εμπιστεύομαι», αλλά αν την επόμενη μέρα φερθείς με καχυποψία, ο άλλος θα νιώσει την αντίφαση, ακόμα κι αν δεν μπορεί να την εξηγήσει λογικά. Μπορείς να πεις «σε επέλεξα», αλλά αν η συμπεριφορά σου δείχνει αδιαφορία, τα λόγια χάνουν κάθε τους βάρος. Ο Γιούγκ μιλούσε πολύ για την έννοια της ολότητας του ψυχισμού, τη σημασία δηλαδή του να είναι κανείς ένας και ενιαίος, όχι κατακαιρματισμένος ανάμεσα σε αυτό που λέει και σε αυτό που πραγματικά νιώθει ή κάνει. Οι άνθρωποι, ακόμα και όταν δεν το συνειδητοποιούν, λειτουργούν σαν εξαιρετικοί ανιχνευτές ασυνέπειας. Νιώθουν όταν κάτι δεν κολλάει, όταν τα λόγια λένε ένα πράγμα και η ενέργεια μεταδίδει κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό, όσο κι αν αυτές οι 5 λέξεις είναι πανίσχυρες, δεν είναι μαγικά ξόρκια που λειτουργούν από μόνα τους. Είναι εργαλεία που αποκτούν δύναμη μόνο όταν η πρόθεση σου πίσω από αυτές είναι αληθινή. Δεν σου προτείνω να τις χρησιμοποιήσεις σαν σενάριο, σαν κάτι που θα απομνημονεύσεις και θα επαναλάβεις μηχανικά σε όποιον συναντήσεις. Σου προτείνω να τις χρησιμοποιήσεις σαν υπενθύμηση, σαν μια πηξίδα που σε καθοδηγεί προς έναν πιο ειλικρινή, πιο βαθύ τρόπο επικοινωνίας. Γιατί στο τέλος της ημέρας, αυτό που πραγματικά κάνει κάποιον αξέχαστο δεν είναι μια έξυπνη φράση που είπε μια φορά. Είναι η συνολική εμπειρία του να είσαι μαζί του. Η αίσθηση ότι δίπλα του μπορείς να είσαι ο εαυτός σου, ότι σε βλέπει πραγματικά, ότι νιώθει μαζί σου, ότι σε επέλεξε, ότι σε εμπιστεύεται και ότι φαντάζεται ένα κοινό μέλλον μαζί σου. Αυτά τα 5 στοιχεία, όταν συνυπάρχουν σε μια σχέση, δημιουργούν κάτι πολύ πιο δυνατό από απλή έλξη. Δημιουργούν έναν δεσμό. Και θέλω να σου πω κάτι ακόμα πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο. Ο Γιούγκ πίστευε βαθιά ότι κάθε αληθινή σχέση με έναν άλλον άνθρωπο είναι στην ουσία και ένα ταξίδι προς τον εαυτό μας. Όταν τολμάς να πεις «νιώθω», μαθαίνεις να αναγνωρίζεις τα δικά σου συναισθήματα. Όταν τολμάς να πεις «επέλεξα», μαθαίνεις να αναγνωρίζεις τι πραγματικά θέλεις. Όταν τολμάς να πεις «εμπιστεύομαι», μαθαίνεις να χτίζεις σιγουριά μέσα σου. Αυτές οι λέξεις δεν μεταμορφώνουν μόνο τον τρόπο που σε βλέπουν οι άλλοι. Μεταμορφώνουν και τον τρόπο που βλέπεις εσύ τον εαυτό σου. Πριν κλείσουμε, θέλω να σου προτείνω μια μικρή άσκηση για τις επόμενες 7 μέρες. Κάθε μέρα, διάλεξε μία από αυτές τις 5 λέξεις και χρησιμοποίησε την τουλάχιστον μία φορά με ειλικρίνεια σε κάποιον που σε ενδιαφέρει πραγματικά. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι μεγάλο ή δραματικό. Μπορεί να είναι μια απλή, μικρή φράση. Ένα «εσένα πρόσεξα σήμερα» ή ένα «νιώθω ευγνωμοσύνη που σε έχω». Παρατήρησε πώς αλλάζει η ενέργεια της συζήτησης. Παρατήρησε πώς αλλάζει το βλέμμα του άλλου. Και το πιο σημαντικό, παρατήρησε πώς αλλάζεις κι εσύ. Γιατί όσο περισσότερο εξασκείς την ειλικρίνεια, τόσο πιο εύκολα σου βγαίνει φυσικά, χωρίς προσπάθεια, χωρίς σενάριο. Αν αυτό το βίντεο σε άγγιξε, αν ένιωσες ότι κάτι από όσα είπαμε αφορά μια σχέση που ζεις τώρα ή μια σχέση που θέλεις να χτίσεις,
Θέλω να μου γράψεις στα σχόλια ποια από τις 5 λέξεις σε άγγιξε περισσότερο. Είναι το εσένα, το νιώθω, το επέλεξα, το εμπιστεύομαι ή το μαζί. Πες μου, γιατί θέλω πραγματικά να διαβάσω τις σκέψεις σου. Και αν αυτό το βίντεο σου έδωσε έστω και μια νέα οπτική, κάνε μου τη χάρη να πατήσεις like, γιατί αυτό βοηθάει το βίντεο να φτάσει σε περισσότερους ανθρώπους που ίσως το έχουν ανάγκη αυτή τη στιγμή. Αν δεν είσαι ακόμα συνδρομητής στην φιλοσοφία του Carl Jung, κάνε subscribe και ενεργοποίησε το καμπανάκι. Γιατί κάθε εβδομάδα μοιράζομαι μαζί σου νέες αλήθειες βασισμένες στη σοφία του Jung, που μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου, τις σχέσεις σου και τη ζωή σου. Σε ευχαριστώ που έμεινες μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του ταξιδιού. Θυμήσου, δεν χρειάζεται 1000 λέξεις για να αγγίξεις μια ψυχή.